στην εγκατάσταση αυτόνομων φωτοβολταϊκών συστημάτων στο αντλιοστάσιό του, στον Τσιβαρά Αποκορώνου, προχώρησε ο Οργανισμός Ανάπτυξης Κρήτης. Τα φωτοβολταϊκά συστήματα εγκαταστάθηκαν στην οροφή της υφιστάμενης δεξαμενής νερού και η ηλεκτρική ενέργεια που παράγεται από τα φωτοβολταϊκά συστήματα οδηγεί νέες αυτόνομες ηλεκτρικές αντλίες. Το έργο δηλαδή ουσιαστικά αφορά στην εγκατάσταση αυτόνομων φωτοβολταϊκών συστημάτων, μη διασυνδεδεμένων με το δίκτυο, που οδηγούν νέες ηλεκτρικές αντλίες για την άντληση του νερού. Το συγκεκριμένο έργο, με τίτλο «Εγκατάσταση φωτοβολταϊκών συστημάτων σε δεξαμενές νερού και αυτονόμηση αντλιών νερού», προϋπολογισμού 558.906 ευρώ, συγχρηματοδοτήθηκε από το Μηχανισμό Ευρωπαϊκού Οικονομικού Χώρου και από το Εθνικό Πρόγραμμα Δημοσίων Επενδύσεων. Το όλο σύστημα αποτελείται από διάφορα μέρη, των οποίων η εγκατάσταση και εν γέννη ενσωμάτωση στο υφιστάμενο αντλιοστάσιο αποτέλεσε μια τόσο τεχνική όσο και κατασκευαστική πρόκληση. Αρχικά, τοποθετήθηκε το μεταλλικό στέγαστρο επί της δεξαμενής, το οποίο ουσιαστικά αποτελεί το στατικό φορέα ο οποίος εδράζεται στο περιμετρικό τυχείο σκυροδέματος και πάνω στο οποίο τοποθετήθηκαν στη συνέχεια τα φωτοβολταϊκά πλαίσια. Ακόμα, το μεταλλικό στέγαστρο χρησιμεύει και στην συνολική κάλυψη της δεξαμενής. Στη συνέχεια, και πάνω στο μεταλλικό φορέα, τοποθετήθηκαν οι βάσεις στήριξης των φωτοβολταϊκών πλαισίων, καθώς και οι λαμαρίνες επικάλυψης, ενώ τα φωτοβολταϊκά πλαίσια συνολικής ισχύως 135 kW εγκαταστάθηκαν στο επόμενο βήμα. Ένα άλλο πολύ σημαντικό μέρος της εγκατάστασης αποτελούν οι inverter drive, οι οποίοι είναι κατάλληλες διατάξεις που συνδυάζουν την τεχνολογία των solar inverters για τη μετατροπή της DC τάσης σε AC και την τεχνολογία των drives ηλεκτρικών κινητήρων σε μία συσκευή. Συνεπώς, οι inverters που εγκαταστάθηκαν μετατρέπουν την DC ενέργεια σε AC και ταυτόχρονα οδηγούν τους κινητήρες των αντλιών. Ακόμα, όσον αφορά στις νέες αντλίες υψηλής απόδοσης JE3 που εγκαταστάθηκαν, αυτές έχουν το ίδιο μανομετρικό ύψος με τις υφιστάμενες αντλίες, αλλά μικρότερη παροχή, κατάλληλη για την ισχύ του κινητήρα που έχει επιλεγεί. Τέλος, όσον αφορά στις καλωδιώσεις, αυτές αφορούν σε όλες τις απαιτούμενες καλωδιώσεις DC για τη σύνδεση των φωτοβολταϊκών πλαισίων με inverter, AC για τη σύνδεση των inverter με τις αντλίες, απαιτούμενοι ηλεκτρικοί πίνακες προστασίας και ελέγχου, ενώ και τα νέα συστήματα ελέγχου που εγκαταστάθηκαν εξασφαλίζουν την παράλληλη λειτουργία των νέων αντλιών σε συνδυασμό με τις υφιστάμενες. Τα εκτιμόμενα ωφέλη από το έργο συνοψίζονται στην αξιοποίηση παραγόμενης ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές και την αυτονόμηση των αντλιοστασίων, με άμεση συνέπεια τη μείωση των εκπομπών διοξειδίου του άνθρακα, η οποία συμβάλλει τόσο στην επίτευξη των εθνικών στόχων για το περιβάλλον και την ενέργεια, όσο και στην αναβάθμιση σχετιζόμενων με την ίδρυυση οικονομικών δραστηριοτήτων, όπως είναι η γεωργία και η κτηνοτροφία. Θα πρέπει να τονιστεί ότι η ενσωμάτωση καλών πρακτικών στη διαχείριση νερού δημιουργεί νέες προοπτικές σε επίπεδο επιχειρηματικότητας, τόσο με τη δημιουργία ολοκληρωμένων τεχνολογικών λύσεων και παρεμβάσεων στην κατεύθυνση της εξοικονόμησης πόρων, όσο και με την αντίστοιχη ενασχόληση και εξειδίκευση προσωπικού εργασίας. Ενώ θα πρέπει να τονιστεί ότι οι ωφελούμενοι της πράξης είναι όλοι οι κάτοικοι, αγρότες, επισκέπτες της περιοχής του βόρειου άξονα της Περιφερειακής Ενότητας Χανίων και ειδικότερα του Δήμου Αποκορώνου, οι οποίοι από τα δημογραφικά στοιχεία είναι 13.000 κάτοικοι. Αλλά σε αυτούς φυσικά θα πρέπει να προσθεθεί και ο αριθμός των τουριστών που επισκέπτονται τις εν λόγω περιοχές, που είναι κατά κύριο λόγο τουριστικές, αλλά και λοιπόν επισκεπτών και ατόμων που διαμένουν στην ευρύτερη περιοχή. Συμπερασματικά, η συγκεκριμένη εγκατάσταση αποτελεί ένα εμβληματικό έργο για τον οργανισμό με πρωτοποριακό χαρακτήρα, τόσο σε εθνικό όσο και σε διεθνές επίπεδο, συντεριάζοντας αρμονικά την υψηλή τεχνολογία με τον επιδεικτικό χαρακτήρα.